και να σας δείξω πώς είναι μέσα. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο, κόλλα 5 Αλμπίνα και μπράβο σου, μπράβο σου. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτς του, την Λίζα, τον Οπερατέρ και εμένα φυσικά την Αλμπίνα. Σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου και τι θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα καταπληκτικό bun cake, ονομάζεται έτσι λόγω της φόρμας που θα ψήσουμε το cake, η φόρμα που είναι με τρύπα. Ένα καταπληκτικό, ένα λαχταριστό κέικ χωρίς αυγά και χωρίς βούτυρο. Ένα κέικ εντυπωσιακό, πανεύκολο, νηστίσιμο, ναι. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε από υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 180 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 30 γραμμάρια κακάο, 240 ml φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι, 80 γραμμάρια ελαιόλαδο, 10 γραμμάρια baking powder, 1 γραμμάριο αλάτι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ένα κουτάλι της σούπας κονιάκ και βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Για να ξεκινήσουμε ανάβουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Εδώ έχω bun cake φόρμα 22 εκατοστά διάμετρο. Μπορείτε να φτιάξετε σε φόρμα μέχρι 24 εκατοστά, διότι αυτά τα υλικά που σας δίνω είναι για αυτές τις φόρμες, 22 έως 24 εκατοστά. Λοιπόν, και το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ετοιμάσουμε την φόρμα μας. Ρίχνω λιγάκι λάδι. Ξέρουμε ότι τα νηστίσιμα κέικ, τα κέικ που δεν εμπεριέχουν ούτε βούτυρο, ούτε αυγά, δύσκολα βγαίνουν από τη φόρμα. Άρα πρέπει σχολαστικά να την ετοιμάσουμε, δηλαδή να περάσουμε προσεκτικά όλες τις χαραμάδες που έχει η φόρμα μας, πολύ σχολαστικά, να μην μείνει κανένα σημείο της φόρμας στεγνό. Καλύπτουμε καλά με το λάδι, αφού σιγουρευτούμε ότι το έχουμε καλύψει όλο. Και τώρα θα σας δείξω έναν τρόπο, τώρα πρέπει να το αλευρώσουμε. Αλλά αν θα το ρίξουμε λευκό αλεύρι, αυτό συνήθως μετά φαίνεται πάνω στην επιφάνεια της φόρμας μας. Για να μην έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, θα το κοσκινήσω με κακάο. Εφόσον θα χρησιμοποιήσω στη συνταγή μου κακάο, θα είναι μισό λευκό, μισό κακάο, θα έχει στην επιφάνεια καφέ χρώμα. Ρίχνω μπόλικο κακάο μέσα και αρχίζω με αυτόν τον τρόπο, καλύπτω τα πλαϊνά και προσεκτικά με το κουτάλι ρίχνω και στο κέντρο να κολλήσει. Αφού καλύψαμε όλη τη φόρμα με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε, ξεκινάμε να φτιάχνουμε το μείγμα μας. Μέσα σε μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης ρίχνουμε το αλεύρι μας. Μέσα στο αλεύρι ρίχνουμε 10 γραμμάρια baking powder και 1 γραμμάριο αλάτι. Ανακατεύουμε καλά και βάζουμε στην άκρη. Μέσα σε μεγαλύτερο δοχείο που θα φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά, ρίχνω πρώτο τη ζάχαρη. Πάνω στη ζάχαρη ρίχνω χυμό πορτοκάλι. Το ανακατεύω, να διαλυθεί η ζάχαρη. Αφού έχουμε ανακατέψει και έχει διαλυθεί ελαφρώς η ζάχαρη, προσθέτουμε ελαιόλαδο.
Μαζί με το ελαιόλαδο προσθέτουμε ένα κουτάλι της σούπας κονιάκ και την υγρή βανίλια. Ξύσμα πορτοκαλιού επίσης. Ανακατεύουμε και τα υγρά μας υλικά είναι έτοιμα να προσθέσουμε στα στερεά μας υλικά. Αρχίζουμε λοιπόν και προσθέτουμε τα υγρά υλικά ανακατεύοντας σιγά σιγά και το ενσωματώνουμε στο αλεύρι μας. Αν μένει λίγη ζάχαρη μέσα στον πάτο, απλά το παίρνετε με μία μαρίς και το βάζετε μέσα. Είναι έτοιμο το μείγμα μας. Αν βλέπετε ότι το μείγμα μας γίνεται λιγάκι ρευστό, αραιό, προσθέτετε λιγάκι αλεύρι σιγά σιγά, δηλαδή παίρνει από 250 έως 300 γραμμάρια αλεύρι, ανάλογα το αλεύρι που έχετε. Πρέπει να βγει τέτοιο μείγμα που πέφτει αργά από σύρμα. Ρίχνουμε το μεγαλύτερο μέρος μέσα στη φόρμα. Αφήνουμε μέσα στο μπολ το υπόλοιπο και βάζουμε 30 γραμμάρια το κακάο. Ανακατεύουμε και επειδή το κακάο θα κάνει το μείγμα μας λιγάκι πιο πηχτό, βλέπετε πως είναι, μπορούμε να το αραιώσουμε ή με λίγο νερό ή με χυμό πορτοκάλι. Το αραιώνω λοιπόν με πορτοκάλι, θα δούμε, έχω ένα μικρό πορτοκάλι και βλέπω, το φέρνω στη ρευστότητα του άλλου μείγματος, χωρίς κακάο. Βλέπετε, μη φοβάστε, παίρνει ακόμα λίγο, οπότε να έχετε ή μισό πορτοκάλι ή λίγο νεράκι και θα αραιώνετε. Το βλέπετε έτσι και το βάζουμε πάνω από το λευκό. Παίρνουμε ένα καλαμάκι που είναι για σουβλάκι και κάνουμε κυκλικές κινήσεις για να εισχωρήσει ελαφρώς το καφέ μέσα στο λευκό. Και είναι έτοιμο να πάει για ψήσιμο. Χτυπάμε ελαφρώς τη φόρμα μας με μείγμα για να σπάσουν οι φυσαλίδες και να ψηθεί πιο ομοιόμορφα. Και μπαίνει στο φούρνο. Καλή μας επιτυχία. Μπαίνει στο φούρνο για 40-45 λεπτά. Μετά τις 40 λεπτά θα το ελέγξουμε και θα αποφασίσουμε αν θα το βγάλουμε ή όχι. Πέρασαν 40 λεπτά, βγάζουμε το κέικ μας και το ελέγχουμε με ξυλάκι για να δούμε αν έχει ψηθεί μέσα. Έχει ψηθεί. Αφού έχει ψηθεί, το βάζουμε πάνω σε μία σχάρα και το αφήνουμε για 1/4 να κρυώσει μέσα στη φόρμα. Και τώρα θα φτιάξουμε το γλάσο. Παίρνουμε ένα μπολάκι μικρό. Εδώ έχω μία κούπα των 250 ζάχαρη άχνη και 3 κουταλιές της σούπας φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι και αρχίζω και το προσθέτω σιγά σιγά ανακατεύοντας. Και φτιάχνουμε ένα γλάσο. Αν το θέλουμε λιγάκι πιο αραιό, βάζουμε λίγο παραπάνω πορτοκάλι και αν θέλουμε να φαίνεται πάνω στο κέικ, βάζουμε περισσότερη ζάχαρη άχνη. Βλέπετε πως είναι. Έχει περάσει 1/4 και ελάτε να το ξεφορμάρουμε. Λοιπόν, σας δείχνω
και από κοντά. Βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει πουθενά, το σχήμα του δεν έχει χαλάσει καθόλου. Για να το βάλουμε γλάσο θα περιμένουμε άλλο 1/4 να κρυώσει λιγάκι από πάνω για να μπορέσει να πέσει όμορφα το γλάσο και να μας κάνει πάρα πολύ ωραία νερά. Και ήρθε η ώρα να το βάλουμε το γλάσο. Και από πάνω από γλάσο, λίγο ξύσμα από πορτοκάλι. Και ήρθε η μαγική στιγμή να το κόψουμε και να σας δείξω πώς είναι μέσα. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Με τόσο λίγα υλικά, χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο, έχει φουσκώσει, είναι αφράτο μέσα και πολύ λαχταριστό. Ελάτε να το δοκιμάσουμε. Τέλειο κέικ. Ένας απίστευτος συνδυασμός πορτοκάλι με κακάο ή με σοκολάτα, το ξέρετε ότι του πηγαίνει πάρα πολύ. Και αφράτο μέσα, δεν του λείπει ούτε τα αυγά του λείπουν, ούτε το βούτυρο. Λαχταριστό πούπουλο έχει γίνει και εννοείται κόλλα 5 αλμπίνα και μπράβο σου, μπράβο σου. Λοιπόν, εννοείται θέλω like, να προωθήσετε τη συνταγή, το κανάλι. Αν φτάσετε μέχρι εδώ εγγραφή, να πατήσετε και το καμπανάκι. Και πάμε να μιλήσουμε λιγάκι. Και ελάτε να μιλήσουμε λίγο. Έχω φτιάξει εδώ τσαγάκι. Λοιπόν, πράσινο τσάι με 5 ξυλάκια γαρίφαλο. Ωραιότατα. Ελάτε πάλι. Εξαιρετικό κέικ, εξαιρετικό, το συνιστώ. Τέλειο συνδυασμό και τσάι. Οικονομικό και για τα λεφτά που θα δώσετε για το συγκεκριμένο κέικ, μη σας πω ότι το μόνο υλικό που θα χρειαστείτε να το αγοράσετε είναι τα πορτοκάλια, όλα τα υπόλοιπα πάντα έχουμε σπίτι. Πάντα σας λέω, όταν λέω πάντα έχουμε στο σπίτι, ελπίζω και εύχομαι σε όλους να έχουν τα απαραίτητα για όλο τον κόσμο. Για να μην έχει ο ένας τα πάντα και ο άλλος τα υπερελάχιστα. Πολύ εύκολα υλικά, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, πορτοκάλι, λίγο λαδάκι, 80 γραμμάρια και ζάχαρη. Λοιπόν, και τόσο λίγα και τόσο οικονομικά υλικά βγαίνει ένα αριστούργημα, πραγματικά αριστούργημα. Δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας όταν θα το φτιάξετε. Λοιπόν, τα υλικά αυτά που δίνω, έτσι, είναι για μικρή φόρμα κέικ. Αν έχετε μεγαλύτερη φόρμα, αν και στη δική μου τη φόρμα μπορούσα να κάνω μια διπλή δόση, αλλά δεν υπάρχει λόγος να κάνω μεγάλη ποσότητα, διότι δεν είναι μεγάλη η οικογένειά μου. Λοιπόν, αν εσείς έχετε μια μεγάλη οικογένεια και πιστεύετε ότι δεν θα σας στάσει,
Στην συγκεκριμένη φόρμα που είναι 22 έως 24 εκατοστά διάμετρο και ύψος 10 εκατοστά, 10 με 11, λοιπόν μπορείτε να φτιάξετε διπλή δόση. Στην προκειμένη περίπτωση το μόνο πράγμα που θα λιγοστέψετε είναι η ζάχαρη να μην βγει τόσο γλυκιά, τόσο γλυκό το κέικ. Όσον αφορά το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, σας είπα και φτιάχνοντας ότι υπάρχει περίπτωση τα 250 που λέω εγώ να μην είναι αρκετό το αλεύρι και θα προσθέτετε σιγά σιγά μικρές ποσότητες αλευριού για να φτάσετε σε μία μείγμα το οποίο είναι ρευστό μεν, αλλά πέφτει αργά από το ανακατευτήρι. Και αυτό βέβαια θα εξαρτηθεί από το αλεύρι που έχετε. Ξέρετε πως πρέπει να είναι μείγμα του κέικ. Όχι πάρα πολύ πηχτό και ούτε πάρα πολύ αραιό. Το ξέρουμε. Τόσα κέικ έχουμε φτιάξει στη ζωή μας. Έτσι. Λοιπόν, με το μάτι που λέμε. Όσον αφορά το κακάο, ξέρουμε ότι το κακάο όταν το βάζουμε στο μείγμα αρχίζει και πίζει. Λοιπόν, έχει αυτή την ιδιότητα. Είναι μια σκόνη η οποία ποτίζει ας πούμε το υγρό και γίνεται λιγάκι πιο σφιχτό το μείγμα. Σας είπα ότι μπορείτε να το αραιώσετε με πορτοκάλι, με χυμό πορτοκαλιού, στίβετε, ανακατεύετε μέχρι να το φέρετε στη ρευστότητα του λευκού. Αν δεν θέλετε παραπάνω πορτοκάλι, που εγώ συνιστώ πορτοκάλι γιατί το κέικ μυρίζει πορτοκάλι, είναι, τι να σας πω, δηλαδή το άρωμά του πορτοκάλι μαζί με κακάο είναι απίστευτο. Αν δεν θέλετε πορτοκάλι, θα βάζετε λιγάκι νεράκι, έτσι. Εντάξει, αυτό είναι το κέικ, χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο, θεωρείται νηστίσιμο, vegan, ό,τι θέλετε δηλαδή, οπότε δεν μπορούμε να αραιώσουμε με γάλα. Τα κέικ, ας πούμε, που υπάρχουν κέικ στο ίδιο στυλ, το λευκό με κακάο, το κακάο αραιώνουμε με λίγο γάλα. Λοιπόν, αυτό όσο αφορά το κακάο. Από εκεί και πέρα μπορείτε να βάλετε μέσα και σταφίδα, αν σας αρέσει. Επίσης, αυτό που μπορείτε να βάλετε λίγη κανέλα, αν σας αρέσει. Δηλαδή, παίζετε με γεύσεις και με αρώματα, όπως σας αρέσει εσάς. Λοιπόν, τώρα το ψήσιμο. Δεν μπορεί να αλλάχτεί αυτό σε πολλά σημεία, έτσι. Σας είπα τα βασικά που είναι το αλεύρι και τη ζάχαρη, αυτό ήθελα να πω. Δηλαδή για αυτή την ποσότητα έβαλα 180 γραμμάρια που θα μπορούσε να είναι και 160. Συνεπώς, όταν θα φτιάξετε διπλή δόση, μην βάζετε 360 γραμμάρια ζάχαρη γιατί θα σας βγει σερμπέτι και δεν το θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, και θα βάλετε 250, πιστεύω ότι είναι αρκετή ζάχαρη 250 γραμμάρια για τέτοιο κέικ. Λοιπόν, τώρα αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε λευκή ζάχαρη κρυσταλλική, χρησιμοποιείτε καστανή. Το ίδιο καλό θα το κάνει. Το λάδι, αυτό είναι 80 ml. Αν θα φτιάξετε διπλή δόση θα βάλετε 160 και 150 μπορείτε να βάλετε. Επίσης, που ήθελα να πω για το γλάσο. Αν το γλάσο δεν σας αρέσει αυτό με πορτοκάλι που του χαρίζει πάρα πολύ και πάνω από το κακάο έχει αυτή την γεύση του πορτοκαλιού μαζί με το ξύσμα που είναι υπέροχο, λοιπόν μπορείτε να κάνετε ένα γλάσο σοκολάτας, το έχω στο κανάλι, που είναι επίσης νηστίσιμο, δηλαδή αν δεν θέλετε να βάλετε γάλα, αντί για γάλα με νερό, αλλά για να μην παιδεύεστε μπορείτε να πάρετε μία κουβερτούρα αν έχετε στο σπίτι, να τη λιώσετε στο μπεν μαρί, λοιπόν ή στο φούρνο μικροκυμάτων και να το περιχύνετε γύρω γύρω να πάει εδώ στα αυλάκια ωραία και να σας κάνει μια πάρα πολύ ωραία παρουσίαση. Αυτά είναι για το κέικ μας το ωραίο, το απλό. Δεν θυμάμαι ποια κυρία μου το ζήτησε, αλλά αν το βλέπει το βίντεο μου ζητήσατε ένα απλό κέικ χωρίς αυγά και χωρίς βούτυρο. Ιδού. Αγκαλιάστε τη συνταγή, γευτείτε την,
να ευχαριστήσετε την οικογένειά σας και να ευχαριστηθείτε εσείς την δημιουργία. Προωθήστε το βίντεο, προωθήστε τη συνταγή και αν έχετε φτάσει εδώ και δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, θα χαρώ να εγγραφείτε, να πατήσετε like, καμπανάκι, σχόλιο, οπωσδήποτε, και αυτό που σας έγραψα στην κοινότητα, γράψτε μου το σπεσιαλιτέ σας, τη συνταγή που αγαπάτε πάρα πολύ και τη φτιάχνετε συχνά, και σιγά σιγά θα φτιάχνω τις συνταγές τις δικές σας και θα το συζητάμε πώς ήταν σωστό, αν ήταν λάθος και ούτω καθεξής. Εγώ σας αποχαιρετώ, ελπίζω να μείνατε ικανοποιημένοι και με τη σημερινή συνταγή. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina φυσικά. Η φίλη μας κάθεται εδώ δεξιά μου και με κοιτάει στα μάτια καλά. Με το πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα. Έλα. Τη Λίζα, εννοείται, και τον οπερατέρ. Και πες γεια στις φίλες μας. Γεια σας πες. Λοιπόν, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να μου είστε καλά.